Muslim women usually wear the hijab so they can not put boundaries between them and the locals, meaning the Greeks, but rather they put it on because it's kind of more personal than something external. Usually we have people coming over to us and telling us, you know, you put the hijab because you want to look, you know, superior to us, you want to look better than us. I have had people who come to me and say, you know, why are you doing this? Are you showing off? Are you trying to tell me something that, you know, you're better than me because you cover yourself more than I do? No, it's not that. It's not because we think we're better than you, or we think that, you know, you guys are lower than us, we have lower standards. We just are more comfortable this way. It's our identity. We think that this represents us. For example, let me say something. I have been raised in Greece my entire life. I am Syrian, and I cannot place myself in either this identity nor that. I see myself as a Muslim, not Greek, not Syrian, Muslim. And I'm mostly comfortable with that. Επειδή πήγαινα στο σχολείο και έλεγα τώρα, καθόμουν και σκεφτόμουν, θέλω πολύ να το φορέσω και πώς θα με πάρουν οι φίλοι μου, τι θα πούνε για μένα, οι καθηγητές μου, όλοι γύρω μου, τι θα πούνε όταν το κάνω αυτό. Και την μέρα που φόρεσα τη μαντήλα, όλοι άλλαξαν τη γνώμη τους. Όλοι άλλαξαν τη γνώμη τους για σένα. Όχι, άλλο θέλω να πω εγώ. Αυτό που σκέφτηκα εγώ, ότι φαντάσου μετά θα κάθομαι μπροστά από τον Θεό και να μου λέει ο Θεός μου, προτίμησες τους φίλους μου για μένα, τους φίλους σου, ναι, για μένα πήγες και είπες τι θα πούνε οι φίλοι μου και δεν είπες τι θα πει ο Θεός σου. Έτσι το πήρα το θέμα και ένιωθα λίγο ότι φαντάζομαι να γίνει αυτό. Εγώ ακούω τι λένε οι φίλοι μου, παίρνω τη γνώμη των φίλων μου και δεν ακούω τι λέει ο Θεός μου. Και ένιωθα έτσι ξαφνικά κάτι μέσα μου και είπα όχι, δεν υπάρχει άλλο πια. Και πήγα και το φόρησα και δεν σκέφτηκα, ο Θεός έτσι μου έδωσε τα πράγματα μπροστά μου τόσο ωραία και δεν σκέφτηκα καθόλου τι θα πούνε φίλοι μου, τι θα πούνε άνθρωποι στον δρόμο, τι προβλήματα θα αντιμετωπίσουν. Επίσης το Ισλάμ αγγίζει και άλλα μέρη της κοινωνίας, ας πούμε. Αγγίζει το κοινωνικό μέρος σε μια κοινωνία, το οικονομικό, το θρησκευτικό. Δεν είναι μόνο κάτι πνευματικό, κάτι που να πιστεύεις μόνο. Είναι, όπως το είπατε και πριν, ένα ολοκληρωμένο σύστημα ζωής. أنا ليش لبست الحجاب؟ أنا لبست الحجاب لأني آمنت بالله. أنا لبست الحجاب لأني حبيت الله. لبست الحجاب لأني آمنت بدينه. ولبست الحجاب لأني حبيت نبيه وثقت فيه وآمنت فيه. بعدين لما أجوني هدول الأشياء ورسخوا في قلبي، إجا بعدين بدي التفاصيل. خلص أنا واثقة مآمنة بالأصل. لما أجا قال لي البسي الحجاب، شو قلت له لبسته بكل بساطة، بكل بساطة. Εγώ πιστεύω σε κάποια μέρη, σε κάποια μέρη εδώ στην Αθήνα έχουν συνηθίσει το μάτι τους το μαντίλι και δεν κοιτάνε. Ενώ πάνω πιο πέρα στην επαρχία υπάρχει πολύ μεγαλύτερο πρόβλημα. Εγώ εδώ στην Αθήνα δεν έχω κανένα πρόβλημα, αλλά όταν πήγα Λαμία, όταν πήγα το πρώτο εξάμηνο για σπουδές, είχα μεγάλο πρόβλημα στην αρχή, επειδή όταν έμπαινα στο ΤΕΙ όλοι με κοιτούσαν περίεργα. Αλλά μετά σιγά το συνηθίσανε, δεν είχαν πρόβλημα πάλι και μου κάνανε και παρέα. Έχει σπουδάσει έξω και συγκρίνει εδώ η Αθήνα, το βλέπει ότι εδώ υπάρχει μεγάλη διαφορά. Άμα δεις τι παθαίνω στο σχολείο μου από καθηγητές, από πες τώρα, δεν είναι οι καθηγητές μπροστά ή δεν είμαστε εμείς ουσιαστικά στο σχολείο. Πρέπει να μας πεις ακριβώς με όλες τις λεπτομέρειες. Συγκεκριμένα πω. Να σου πω ένα παράδειγμα. Πες παράδειγμα. Θα σου πω πέρσι τι έγινε. Πέρσι στις εξετάσεις, μπήκα εγώ μέσα στις εξετάσεις και ήταν η κυρία, μία καθηγήτρια, μπήκε να μου εξηγήσει το μάθημα. Είχαμε άλγευρα. Και μόλις μπήκε να λέει πω κάνει ζέστη εδώ μέσα, πώς αντέχεις εσύ έτσι, δεν σε μπορώ να βγες έξω, βγες έξω. Σε έβγαλε έξω από την τάξη με ωραία. Δεν μπόρεσε να... Τι ωραία, ήμασταν μέσα στις εξετάσεις, γράφαμε. Και έριξα εγώ το χαρτί έτσι, σηκώθηκα και έφυγα, μόνο το όνομά μου είχα γράψει. Αυτό που με βοήθησε ήταν ο διευθυντής μου. Εντάξει, ο διευθυντής μου πήγε και της μίλησε μετά και της είπε ότι αυτό που έκανε ήταν πολύ λάθος και δεν έπρεπε να μου μιλήσει έτσι και δεν έπρεπε να με βγάλει έξω έτσι. Και εγώ πέρασα από το μάθημα γιατί είχα πολύ καλά στα υπόλοιπα μαθήματα. Και στο τετράμινο μου μέσα της χρονιάς είχα γράψει καλά, οπότε δεν μπόρεσε να με αφήσει. Έτσι, εσύ και η Νιχάη. Έχεις την ίδια εντύπωση, ας πούμε, μπορείς να μας πεις τη δικιά σου την περίπτωση? Είναι ακριβώς αντίθετη, εκτός από ένα περιστατικό που είχε γίνει στην πρώτη λυκείου. Κατά τα άλλα, με αποδέχονται έτσι όπως είμαι. Για τους καθηγητές και για τη διευθύντρια είμαι πάντα το καλό κορίτσι, το καλό παιδί, την αδερφή μου. Καλύτερα, εντάξει. Ναι.
Απ' την άλλη όμως είμαι και εγώ πάρα πολύ δραστήρια. Συμμετάσχω σε θεατρικά, εθνικές γιορτές, περιβαλλοντικές προγράμματα μετά το σχολείο. Είναι και το πώς δείχνεις εσύ την προσωπικότητά σου και πόσο πιστεύεις σε αυτό που κάνεις και αυτό που φοράς. Είναι λίγο και εξαρτάται και από σένα. Δηλαδή και το περιστατικό που είχε γίνει, που ήταν ένα πάρα πολύ άσχημο περιστατικό, το αντιμετώπισα πολύ relax. Που δεν έχω καμία σχέση με τις πρώτες κοπές, δεν φοράω μαντίλι. Δεν αντιμετωπίζω τόσα προβλήματα όσο οι υπόλοιπες κοπέλες. Εννοείται πως άμα αντιμετωπίσω κάτι, θα αντιμετωπίσω ξέρω εγώ στα βιβλία, στην ιστορία, στα θρησκευτικά, που τα παραλένε με το Ισλάμ. Δεν λέω τίποτα αρχικά, τους αφήνω να μιλήσουν, να τελειώσουν, να πούνε τις απόψεις τους, το συζητάω μαζί τους και μετά τους λέω, ξέρεις κάτι, είμαι μουσουλμάνα, ξέρω εγώ, δεν είναι έτσι, είναι αλλιώς τα πράγματα. Εννοείται πως ο σκοπός μου δεν ήταν και δεν είναι να προς τον άλλον γίνε μουσουλμάνος. Ο σκοπός είναι να ξεκαθαρίσω και την εικόνα αρχικά και μετά. Αφού θέλει, άμα θέλει ο άλλος, ψάχνει και βρίσκει. Έχω κάνει μαθήματα στο σχολείο μου. Έχω κάνει. Εσύ έχεις δώσει μαθήματα? Ναι, και εγώ έχω δώσει μαθήματα και η Λουζάιν έχει δώσει μαθήματα. Έχω κάνει παρουσιάσεις στο σχολείο μου και σε άλλο σχολείο. Πιστεύω πως, δηλαδή, και επειδή το συζητάω, το βάλω κάποια στιγμή, το κάνω και αυτά, δηλαδή, έτσι ώστε άμα το βάλω πιο μετά να μην τους φανεί περίεργο, ότι ξέρεις θα βγούμε και αυτά, και ίσα ίσα που θα συνεχίσω τη ζωή μου κανονικά, και για καφέ θα πηγαίνω και για ψωμιά θα πηγαίνω και θα κάνω ό,τι κάνω και τώρα. Δεν θα έχει καμία διαφορά. Γιατί όταν βάζω μαντίλι, απλά βάζω μαντίλι, δεν αλλάζει ούτε η προσωπικότητά μου, ούτε ο χαρακτήρας μου. Μένω ίδια. Στον δρόμο νιώθω περήφανη για τον εαυτό μου. Η μαντήλα δεν σε εμποδίζει να κάνεις τίποτα. Είναι φυσιολογικό πράγμα να σε ρωτάνε όταν περπατάς στον δρόμο. Αλλά αυτό που δεν είναι φυσιολογικό είναι να δέχεις ρατσιστικές ερωτήσεις ή ρατσιστικές συμπεριφορές απέναντι από αυτό που είσαι. أنا ما شايفة إن هيك بتعامل، أنا باخذ وجهة نظر ثانية، بفكر مستغربين ما بشوفهم بطريقة هيك يعني، حتى اللي بطلع فينا هيك في شعب الشيء يعني هيك باخذ ببساطة جدا يعني. حتى هذيك المرة أنا ورفيقتي ما أنا محجبة بالترولي كذا أنا جاي من المدرسة، تسألني وحدة بنت اللي هي عادي يعني، تسألني أول شيء كانت شريرة شوي، أنت ليش لابس حجاب؟ هيك تشكيها، وأنت ليش ما ليش ما لابس حجاب؟ يعني ما عجبك لا هذا ولا هذا يعني هيك أول شيء. بس بعدين حكيت معه بطريقة حتى في عم تقول لي كثير بتضحكي بوشها كثير يعني عادي أخذ الموضوع جدا يعني. الناس هون عايشين شيء طبيعي جدا يسألوا علينا، شوي جدا يستغربوا منك كيف لابسين هيك. بس بعدين هي المرة نفسها ساعدتنا بشو اسمه وظيفة كانت مرة عم تكتب. طلع عادي، يا بطلع بالأرض وبمشي يا ما بطلع إذا بيجوا بيسألوني يعني هيك أنا ديني وهيك بس بيسألوا لا تقولي لي هيك دينك، أنت أكيد بتحبي تفردي شعرك وهيك يطير وشك بالشارع. قلت لا مو شرط إنه يكون تمشي ويطير شعرك وهذا. وفي كمان بقول بالصيف ليش تلبسوا حجاب ما مشوفين؟ Συμμορφωτά έκταλα να ζω. Πάνω από το χάτι δεν είναι μόνο το μαλλί, το χιτζάμπ δεν είναι μόνο το μαλλί. Όλη τη σώμα. Κάτι ας πούμε που στα φόρεμα κοντή και πώς πας πώς κάνεις μπάνιο, δεν μπορώ πώς να πω αυτό, δεν ξέρω, απλά δεν είναι το θέμα, δεν είναι μόνο το μαλλί, το θέμα είναι όλο το σώμα. Εγώ ένα πρόβλημα είχα όταν πήγα να ψάξω δουλειά. Επειδή τώρα όπου να είναι τελειώνω και παίρνω πτυχίο, όταν πάω και ψάχνω δουλειά πήγα σε 3 δουλειές. Και όταν με πρωτοβλέπουν μου λένε ας πούμε το μαντίλι, έστω και μέσα δεν μπορείς να το βγάλεις. Δηλαδή λέει έξω είναι δική σου, προσωπική σου ζωή, δεν έχουμε πρόβλημα. Αλλά μέσα στο κέντρο ας πούμε είμαι στο φυσικοθεραπευτήριο, δεν μπορείς να το βγάλεις. Και τους λέω όχι. Και μπαίνουν και άντρες εκεί και γυναίκες. Τους λέω δεν γίνεται ας πούμε, να το βγάζω μέσα και να το βάλω έξω. Δηλαδή δεν μου το επιτρέπει η θρησκεία μας. Μου λένε εντάξει η θρησκεία είναι μέσα στην καρδιά. Και όταν ας πούμε τελειώνουμε μου λένε ξέρεις κάτι, αλλά έτσι δεν θα βρεις δουλειά. Δηλαδή μου κλείνουν όλες τις πόρτες, μου λένε ότι έτσι με το μαντίλι είναι πολύ δύσκολο. Όμως νιώθεις άσχημα όταν μπορεί να είσαι τόσο καλός στη δουλειά σου, αλλά μόνο επειδή φοράς μαντίλι ή μόνο επειδή είσαι διαφορετικός από κάποια συνηθισμένα παιδιά,
δεν σου δίνουν τη δουλειά. Μπορεί να την αξίζεις, μπορεί να είσαι πολύ καλύτερος από έναν άλλον, αλλά μόνο επειδή φοράς κάτι το οποίο είναι διαφορετικό για αυτούς. Και να νιώθεις ότι όλη η κούραση 4-5 χρόνια που κουράστηκες και σπούδασες πάνε έτσι χαμένα. Δηλαδή και μετά να κάτσεις σπίτι και να κορνάζεις το πτυχίο σου και να το βλέπεις. بعد ما تقول لها هدول اللي رح يوظفوها انه بقولوا لها نحن ما مشغلك وانت في المنديلي، رح ما رح تلاقي شغل ورح تروح تقعد في البيت. لما رح تقعد في البيت رح بعد ما تمشي شوفوا هدول الغفران المنديلي، هدول على طول في البيت، هدول ما بيختلطوا مع الناس، هدول ما انتم السبب، ما انتم اللي ما خليتونا نشتغل، انتم ما خليتونا. Εγώ πιστεύω αυτό με τον ρατσισμό δεν είναι μόνο για μουσουλμάνες. Αυτό εξαρτάται από την προσωπικότητά σου. Μπορεί να μην είσαι μουσουλμάνα και να μην φοράς μαντίλι, αλλά να έχεις προβλήματα με καθηγητές ή με φίλους. Αλλά εντάξει, σιγά σιγά θα το συνηθίσουν. Δεν θα πάει, εντάξει. Τι σε εμποδίζει το μαντίλι να κάνεις? Εμένα τώρα δεν με εμποδίζει σε τίποτα, δηλαδή δεν έχω κανένα πρόβλημα. Αφού ξέρω ελληνικά και είμαι καλή σε αυτό που κάνω, το μαντίλι δεν έχει διαφορά. Η θρησκεία μου, το μαντίλι μου, ο τρόπος που ντύνομαι είναι καθαρά προσωπικό και είναι κομμάτι από μένα. Μοιράζω ίδια όνειρα, ίδιες ανησυχίες με κάθε νέο ή νέα εδώ στην Ελλάδα. Και ένα από το πιο βασικό πράγμα στην πίστη μου, να είμαι θετική και δραστήρια στην κοινωνία που ζω. Εγώ δεν νιώθω, ούτε θέλω να νιώθω ότι είμαι ξένη. Έχω μεγαλώσει όλη τη ζωή μου εδώ στην Ελλάδα και νιώθω ότι έχω το δικαίωμα να ντύνομαι όπως θέλω και να έχω τη θρησκεία που θέλω. Επειδή όπως μου μάθε η Ελλάδα να τη σέβομαι και την ιδιαιτερότητά της, μου έμαθε κιόλας πώς να μην παραιτηθώ από ένα στοιχείο από την προσωπικότητά μου. Έτσι νιώθω πιο ελεύθερη και πιο αληθινή. لازم نام لازم قوم لازم اكل لازم صوم لازم اطلع لازم روح لازم اضحك لازم نوم لازم فضي لازم عبي لازم دايما اشكر ربي لازم روق لازم فوق لازم امشي لازم سوق لازم خاف لازم ابكي لازم اقول لازم احكي لازم حب لازم غار لازم ما العب بالنار لازم اخذ لازم اعطي لازم كشف لازم غطي لازم امزح لازم افلح لازم سكر لازم افتح لازم ارسم لازم الف لازم كنسل لازم سيب لازم اقرا لازم فوكس لازم سلم لازم بوكس لازم عرب لازم رتب لازم نظف لازم اركب لازم البس لازم اشلح لازم اجمع لازم اطرح لازم طفي لازم ولع لازم اقسى لازم دلع لازم اهرب لازم